Γκόκαπ, Παπα-Νικολάου, η προσποίηση. Θα δοκιμάσει από τις 45 μοίρες και θα εστίκλεψε ο Γκραντ. Τρέχει στην άλλη πλευρά του γηπέδου. Γκραντ, Χουάντσο από το κεντρικό διάδρομο με ταμπλό, ευστοχή. Ευνηδιασμός του Παναθηναϊκού. Και μένει με τον Μακίσικ. Τώρα μισμάτς του Παπαπέτρου με τον Κάναν. Γι' αυτό συνεργάστηκαν ο Ναν με τον Παπαπέτρου. Στο χαμηλό post. Γκος γύρισε. Με ταμπλό παίρνει το μάξιμουμ ο Αμερικανός. Βλέπουμε την τελευταία φάση. Πολλές οδηγίες για την άμυνα και την αντιμετώπιση του κεντρικού πικερόλ στην επίθεση. Καλύτερη κυκλοφορία. Σκριν του Λεσόρ. Ο Μακίσικ πάει να κλέψει. Σκριν του Λεσόρ. Ο Μακίσικ πάει. Σέντερ. Williams Γκος. Πέρασε από την baseline. Williams Γκος. Υψώνει. Μιλουτί. Σημαδεύει ο Ολυμπιακός. Williams Γκος. Δεν θα πάει πάνω του. 3. Εδώ είναι η φάση που ζήτησε φάουλ και φάουλ ο Ναν. Μετά σκόραρε με το ανάποδο. Έκοψε ο Παπα-Νικολάου. Κόβεται αλλά με φάουλ από τον Παπαπέτρου, λέει κυρία Τσαρούχα. Ο Λεσόρ. Ολοκληρώνει ο Ναν. Ο Γκόκαπ μπαίνει μπροστά του και δυσκολεύει την τρίπλα του Ναν που θα κάνει το λάθος. 9 δίποντα, 0-6 τρίποντα όμως. Σλούκας με τον Κάναν. Σλούκας αμέσως για 3 στο σίδερο. Rebound του Παπα-Νικολάου. Williams Γκος. Αλλάζει με τον Πετρούσεφ. Είναι άστοχος ο Παπαπέτρου με καλό. Κάναν, πέρασε, τελειώνει με λέει από τη φάση, σκοράρει, μετράει, λένε οι διαιτητές. Νωρίτερα στο καλάθι του Κάναν. Συν 6 για τον Ολυμπιακό, 4 και 10 για το τέλος. Φάουλ από το Λεσόρ. Αυτή είναι η φάση.